έβαλε τις τάχτες του συζύγου της στο τατουάζ της. Μια γυναίκα στη ΣΥΠΑ, η Μέρεντιθ Γκοντρό, έκανε κάτι το οποίο μερικοί το βρήκαν συγκινητικό, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό, και άλλοι το βρήκαν τελείως μακάβριο. Μετά το θάνατο του άντρα της, που ήταν παίχτης στην NHL, τον Τζόνι Γκοντρό, ήθελε για κάποιο λόγο να τον έχει για πάντα μαζί της. Ανακάτεψε τη στάχτη του μαζί με το μελάνι 3 τατουάζ που έκανε. Παναγία και Χριστέ μου. Ένα ήταν τα ονόματα των παιδιών τους, ένα forever στο δάχτυλο που έγραψε και μια καρδούλα. Αυτή η μέθοδος λέγεται cremation tattoo, το οποίο είναι 100% πραγματική. Βάζεις μικροποσότητα στάχτης μέσα στο μελάνι, οπότε δεν υπάρχει στην πραγματικότητα γιατρικός κίνδυνος, αλλά ψυχολογικά έχει πολύ μεγάλο φορτίο. Θέλω να μου πεις, εσύ θα έκανες ένα τέτοιο τατού για να κρατήσεις ένα αγαπημένο σου πρόσωπο για πάντα πάνω σου? Γράψε μου στα σχόλια.